θα οδηγήσει σε πιθανές μεγάλες πολιτικές δυσκολίες. Αλλά έχουμε δύο πράγματα. Σκεφτείτε το φωτεινό μέλλον το οποίο θα υπάρχει, ότι αφού έχουν μεταρρυθμιστεί αγορές υγείας, ασφαλίσεων, θα έχει υπάρξει ευελιξία της εργασίας και θα έχουμε κάνει setup μια πιο νεοφιλελεύθερη Ευρώπη. Το μέλλον το οποίο σας υποσχόμαστε είναι πιο φωτεινό απέναντι στον ανταγωνισμό. Ναι. Και δεύτερο, αυτό το πράγμα το οποίο θα πρέπει να έχετε υπόψη είναι ότι έχουμε όλα τα απαραίτητα μέσα στη διάθεσή μας, ούτως ώστε όταν υπάρχει ένα πράγμα να προσπαθούμε να το λύνουμε, να μην περάσουμε κάποιες κόκκινες γραμμές που θα θέσουν σε κίνδυνο τα μακροπρόθεσμα συμφέροντα. Αυτή η πολιτική, ακριβώς επειδή αυξάνει τους συστημικούς κινδύνους και αυξάνει την αβεβαιότητα, μπορεί να μην έχει την πλήρη εμπιστοσύνη αυτή τη στιγμή όλων των ατομικών κεφαλαίων. Εντάξει, και αυτόν τον ανταγωνισμό το βλέπουμε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπουμε όλη την αντίσταση απέναντι στις κρίσεις πολιτικές, οι οποίες υπάρχουν και τα διαφορετικά ηγεμονικά σχέδια, με την έννοια ότι ακριβώς επειδή τους υπόσχεται ότι κάποιοι από εσάς θα κλείσει η επιχείρησή σας, αλλά θα έχει, σαν συνολικό κεφάλαιο στο μέλλον θα έχετε κάτι καλύτερο, εκεί πέρα υπάρχει πάντα ένα πράγμα ότι δίνουμε εμπιστοσύνη, υπό τον όρο ότι δεν θα υπάρχουν πολιτικές εκρήξεις. Άρα, για να κλείνω, είναι τεράστια τα θέματα όλα αυτά. Δηλαδή, το έλεγα προηγουμένως και με την Καλομήρα που συζητούσαμε, ας πούμε, ποια είναι η θεματολογία λίγο τη συζήτηση, ας πούμε, και λέω 115 θέματα σε 20 λεπτά, σε μισή ώρα, σε 2 ώρες, σε 5 ώρες δεν γίνονται. Υπάρχουν όλα τα γραφτά τα οποία κυκλοφορούν, που συνεχίζεται αυτή η συζήτηση. Κλείνοντας, θέλω να βάλω 4 ζητήματα. Επιγραμματικά, εντελώς. Πρώτο. Υπάρχει ένας ισχυρισμός ότι η έξοδος από το ευρώ πλήττει. Εγώ νομίζω ότι αυτός είναι ο βασικός ισχυρισμός που κινητοποιεί όλη τη ριζοσπαστική αριστερά, όσο από τους συντρόφους της ριζοσπαστικής αριστεράς στρατεύονται στο σχέδιο δραχμή χοντρικά. Εντάξει, εγώ δεν στρατεύομαι στο σχέδιο ευρώ. Εγώ θεωρώ ότι η ριζοσπαστική αριστερά δεν μπορεί να έχει ως σημαία της κανένα νόμισμα. Σημαία της πρέπει να έχει την κοκκινό-μαύρη σημαία της εξεγέρσης και καμία άλλη σημαία. Όλα τα υπόλοιπα είναι σημαίες για τους αστούς. Από αυτή την πλευρά λοιπόν θέλω να βάλω κάποια ερωτήματα σε όλους τους συντρόφους οι οποίοι στρατεύονται στη σημαία δραχμή. Πρώτον, ποιο είναι αυτό το πράγμα το οποίο τους έλειπε? Προσπαθώ να καταλάβω τι τους έλειπε. Εντάξει, με δεδομένο ότι για τις εργαζόμενες τάξεις είναι μια καταστροφική έξοδος. Δεύτερον, είναι ένα πράγμα ότι προτείνεις μια καπιταλιστική εντάσταση σε ένα μεταρρυθμιστικό σχέδιο, ας πούμε, καπιταλιστικό, πώς θα ανασυγκροτήσουμε εμείς τη χώρα, ας πούμε, κτλ. Και τρίτο, με τον ένα με τον άλλο τρόπο, δεν μπορώ να καταλάβω με ποιον τρόπο δουλεύει αυτό για αλλαγή του σημερινού ταξικού συσχετισμού δυνάμεων απέναντι στα διακυβεύματα τα οποία υπάρχουν. Πρώτον, αυτό που μπορώ να καταλάβω είναι το εξής, ότι αφού είναι σχέδιο της άκουσας τάξης, τότε οποιοδήποτε πλήγμα καταφέρουμε στην άκουσα τάξη είναι προς το συμφέρον. Εξήγησα στην αρχή ότι θεωρώ ότι το βασικό μέσο που περνάνε οι πολιτικές δεν είναι το ευρώ αυτή τη στιγμή, είναι η δημοσιονομική πολιτική και η πίεση των αγορών. Άρα νομίζω ότι αστοχείως προς εκεί. Αλλά δεύτερον, ας σκεφτούμε κάπως λίγο πιο ευρεία. Είναι οτιδήποτε συνέχει την καπιταλιστική εξουσία αυτή τη στιγμή, οτιδήποτε, δεν θα έπρεπε να είναι με κάποιο τρόπο στόχος μας? Γιατί να μην είναι οι υποδομές δημόσιας υγείας, το ότι υπάρχουν δημόσια δίκτυα ίδρυξης, το ότι υπάρχουν δημόσια δίκτυα ηλεκτρισμού, το ότι υπάρχουν δημόσια νοσοκομεία, τα οποία συνέχουν την καπιταλιστική αναπαραγωγή με πολύ θεμελιακό τρόπο. Δηλαδή, φανταστείτε εικόνες κατάρρευσης μιας κοινωνίας και χάος το οποίο θα προκαλούταν αν με κάποιο τρόπο δεν είχες πόσιμο νερό να πιεις. Γιατί δεν βάζουμε στο στόχο λοιπόν τις δημόσιες τέτοιες υγείας? Ένα δεύτερο, μια και έρχομαι από την Κρήτη και εκεί πέρα συζητάνε το 2012, ας πούμε. Εντάξει. Γιατί με κάποιο τρόπο να σκεφτόμαστε η Ελλάδα να φύγει από το ευρώ και να μην σκεφτόμαστε η Κρήτη να φτιάξει το δικό της νόμισμα? Δηλαδή, τι πλήγμα στην καπιταλιστική εξουσία, τι τύπου πλήγμα στην καπιταλιστική εξουσία είναι η έξοδος της Κρήτης από το κοινό νόμισμα του ευρώ? Δεν είναι το ότι με κάποιο τρόπο προτείνουμε μια ανασυγκρότηση του έθνους κράτους με διαφορετικά εντελώς χαρακτηριστικά, μια άλλου τύπου καπιταλιστική εξουσία? Αυτό είναι το να πούμε, θέλουμε εμείς το δικό μας νόμισμα. Συμμετέχουμε, προτείνουμε ένα νέο έθνος κράτος, γιατί αυτό είναι το νόμισμα, χαράζει τα σύνορα ενός νέου τύπου ανασυγκρότησης καπιταλιστικής εξουσίας. Τι τύπου είναι, αν το σκεφτούμε πιο γενικά, το να σκεφτόμαστε ότι αυτό είναι το βασικό πλήγμα? Όταν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, εντάξει, σε όλα αυτά τα επιχειρήματα περί νομισματικής, πολιτικής κτλ. Ας δούμε και τα παραδείγματα της Ισλανδίας, δηλαδή μια και συζητούσαμε. Η Ισλανδία υποτίμησε το νομισμά της και τώρα αναγκαστικά με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο προσπαθεί να το σταθεροποιήσει σε σχέση με το ευρώ. Γιατί όλα τα δάνεια είναι εκφρασμένα σε ευρώ, δανείζεται σε ευρώ κτλ. Η Ελλάδα στο ότι φεύγει από το ευρώ και φτιάχνει τη δραχμή. Σε τι νόμισμα θα δανείζεται?
θα δανείζεται σε ευρώ ή σε δολάρια, το οποίο πεθαίνει σε ευρώ λόγω εμπορίου, το οποίο έχει και σχέση με τον οποίο υπάρχουν. Άρα θα πρέπει να ακολουθεί να έχει μια νομισματική πολιτική που θα είναι προσδεδεμένη ακριβώς στο στόχο υπεράσπισης της συναλλαγματικής ισοτιμίας και αν οι οποιασδήποτε κινήσεις που κάνει απαγόρευση κεφαλαίου ή επιτοκίων, το μόνο στόχο που θα υπηρετούν θα είναι αυτό. Τι δημοσιονομική πολιτική θα έχει, αν με την έξοδο από το ευρώ θα έχει μια διαφορετικού τύπου δημοσιονομική πολιτική, θα έχει αυτονομία δημοσιονομικής πολιτικής? Όχι. Γιατί στο κέντρο της δημοσιονομικής και ισοδημοτικής πολιτικής είναι η σχέση εισόδων-εξόδων. Και εκεί πέρα υπάρχουν δύο ταξικά πρόσημα. Στα έσοδα, ή θα πληρώσουν οι πλούσιοι ή θα πληρώσουν από κάτω, αυτό πράγμα το οποίο γίνεται, και αν έχεις έξοδα, δαπάνες μεγαλύτερες από έσοδα, ή θα μειώσει τις δαπάνες, άρα θα μειώσει το κοινωνικό κράτος, ή θα φροντίσει οι πλούσιοι να πληρώσουν αρκετά για να έχει τις αναγκαίες δαπάνες. Εντάξει, αυτή τη στιγμή στην Ισλανδία, γιατί έχει μια μικρή αυτονομία δημοσιονομικής πολιτικής, πολύ μικρή, που της επιτρέπει να δίνει 1%, έδωσε 1% αύξηση στους μισθούς προηγουμένως. Γιατί έχει πολύ περισσότερα έσοδα από δαπάνες και τα έσοδα της προέρχονται από έμεση φορολογία. Εντάξει, δηλαδή, λίγο να σκεφτούμε σε σχέση με τις αυτονομίες, υποτίθεται, τις οποίες δίνει ένα νόμισμα, σε τι πράγμα καλούμε την αριστερά να ενταχθεί. Σε τι πράγμα καλούμε τη ριζοσπαστική αριστερά να ενταχθεί. Ένα. Πρώτον, να διαχειρίζεται δηλαδή το στόχος, όλη η νομισματική πολιτική που υποτίθεται θα δώσει μικρά επιτόκια κτλ. Ή θα έχει πληθωρισμό διαφορετικό, όπως η Ισλανδία παραδοσιακά έχει πληθωρισμό, ή την καλούμε να ενταχθεί στο να διαχειρίζεται μια νομισματική πολιτική η οποία θα στηρίζεται στο να υπερασπίσουμε μόνο το στόχο της συναλλαγματικής ισοτιμίας που δεν το έχει αυτό εντός ευρώ, ή την καλούμε σε μια δημοσιονομική να λύσει τα προβλήματα, τα ταξικά διακυβεύματα, για τα έσοδα-έξοδα, που είναι η ρίζα των ελλημάτων του χρέους, όλα αυτά υποβάλλονται. Η ρίζα αυτών των πραγμάτων είναι η σχέση εσόδων-εξόδων που είναι ταξικό διακύβευμα. Ή θα πληρώσουν οι πλούσιοι, ή θα πληρώσουν οι φτωχοί, ή θα πληρώσουν οι από κάτω. Νομίζω με αυτά υπάρχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα τα οποία μπορεί να πει κανείς, αλλά επειδή έχω μιλήσει αρκετή ώρα και είναι μεγάλα τα θέματα και η συζήτηση συνεχίζεται και στις ερωτήσεις θα υπάρχει αρκετός λόγος, να σταματήσω εδώ. Ο λόγος του Γιώργου τώρα. Νομίζω διακόβουμε, έτσι. Ναι. Νομίζω ότι απέναντι στον λόγο των κυρίαρχων, ο οποίος για το συγκεκριμένο πρόβλημα της Ελλάδος ξεχνάει η θελημένα το διεθνή παράγοντα, δηλαδή τη διεθνή οικονομική κρίση που είναι διεθνή, υπάρχει στο εσωτερικό, αν έχει κάποιους άλλους ή δεν έχει εκδηλωθεί ακόμα, ή εδώ είναι ο στενής κρίκος, φροντίζει να επικεντρώνει σε 2-3 πράγματα τα οποία είναι βολικά στη στιγμή για το κεφάλι. Δηλαδή, λίγο πολύ ο επίσημος λόγος λέει ότι εντάξει, ξέχασε τη διεθνή κρίση. Εδώ πέρα έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο είναι ένα σπάταλο κράτος, υπερβολικό κράτος και μια μη ανταγωνιστική οικονομία που δημιουργεί δίδυμα ελλείμματα στον προϋπολογισμό ώστε να έχουμε έλλειμμα και πρέπει αυτό να το περιορίσουμε και στο Υπουργείο Εξωτερικών Συναλλαγών, στο οποίο προφανώς πρέπει να υπάρξει κάποια ανταγωνιστικότητα με τη μείωση του μισθού. Αυτό είναι ο κυρίαρχος λόγος. Συνήθως μπορεί να πηγαίνει και μαζί. Ότι είναι και οι λαμογές, είναι και οι κλέφτες οι οποίοι παρόλα αυτά που τα αμφισβητούν κυρίως είναι στην ίδια ενταγμένη κατά τη γνώμη μου ιδεολογική βάση, αλλά αυτό είναι η κυρίαρχη, όπως την ξέρουμε όλοι περίπου, επιχειρηματολογία. Απέναντι σε αυτό, νομίζω ότι υπάρχουν δύο απαντήσεις από την αριστερά και μια τρίτα που πετάει την μπάλα στην εξέδρα, στο επέκεινα. Το κουκουέ το πετάει στο επέκεινα. Λέει εντάξει παιδιά, λαϊκή εξουσία εδώ και τώρα δεν. Πάμε παρακάτω. Αφήστε. Εδώ κουκουέ και τα λοιπά. Ποιες είναι οι δύο όμως ακριβώς εναλλακτικές προσεγγίσεις που γίνονται? Κατά τη γνώμη μου, για να μπορεί να τοποθετήσεις σε αυτό το θέμα ευρώ-εδαφή που ακριβώς θα έλεγα ότι είναι ένα μέρος αυτού του πράγματος, είναι να δεις πού βρίσκεσαι, σε ποια κατάσταση βρίσκεσαι και πού θέλει να το πας. Σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε λοιπόν τώρα? Σε αυτό υπάρχουν ερμηνείες που μπορούν να συνταχθούν σε ορισμένα επίπεδα, αλλά έχουν και διαφορές. Η ερμηνεία που υπάρχει είναι από τη μια περίπτωση που λέει ότι είναι συστημική κρίση, αλλά υπερτονίζει ζητήματα δευτερογενή όπως π.χ. τον νεοφιλελευθερισμό και τη χρηματιστικοποίηση ή ενδεχομένως και το χρέος, και αγνοεί ότι είναι μια δομική κλασική κρίση του καπιταλισμού, η οποία επιλύεται και με συγκεκριμένους τρόπους. Αυτό σημαίνει π.χ. ότι ο νεοφιλελευθερισμός δεν έχει βοηθήσει για να γίνει κρίση? Προφανώς. Ο νεοφιλελευθερισμός βοήθησε μέσα από την, θα έλεγα, αύξηση της όρεξης του κεφαλαίου και άρα να δημιουργηθεί, να αυξηθεί η οργανική σύνθεση και να μπορεί η κρίση να εκδηλωθεί στο μέλλον.
Προφανώς και η κρεματιστικοποίηση βοηθάει, μάλλον συντελεί στην εκδήλωση της κρίσης. Αλλά να μην πάμε τώρα αν είναι αίτιο ή αποτέλεσμα, αλλά δεν είναι η κύρια αιτία. Γιατί το λέω αυτό? Διότι ανάλογα το τι έχεις προσέγγιση πάνω σε αυτό, έχεις και ακολουθείς και μια πιθανότατα διαφορετική στρατηγική το που θες να το πας. Τι γίνεται πάνω σε αυτές τις διαφορετικές στρατηγικές? Έρχεται ο αντίπαλος να την παραδεχτούμε και σου λέει ότι κοίταξε να δεις, έχεις υπερβολικό κράτος. Νομίζω ότι σε αυτό καλά κάνουν και οι δύο απόψεις και λένε ότι κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι υπερβολικό το κράτος. Υπάρχουν στοιχεία που δείχνουν ότι όντως και ο αριθμός των δημοσίων υπαλλήλων στο μέσον όρο είναι στα επίπεδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι δαπάνες στην Ελλάδα δεν ήταν υπερβολικές, είναι επίσης το μέσον όρο της Ελλάδας. Αυτά τα έσοδα είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα, το οποίο είναι από την άψη να πάρουν τις 27 χώρες, οι οποίες είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι στην πρώτη τελευταία θέση ως ποσοστό του εθνικού εισοδήματος. Αυτά είναι πολύ σωστά και πολύ κάνουν και τα χρησιμοποιούμε για να την παραδεχτούμε στο λόγο. Αλλά είναι αυτό το πρόβλημα? Το κεφάλαιο δηλαδή αυτή τη στιγμή στην κρίση του, αν είναι δομική, έχει αυτό το πρόβλημα? Εγώ νομίζω ότι επειδή το κεφάλαιο έχει συγκεκριμένο τρόπο να λύνει τις δομικές κρίσεις και αυτό είναι επίθεση στον παράγοντα εργασία, νέες τεχνολογίες αν τις έχει, τις οποίες μέχρι τώρα δεν βλέπουμε, ένα νέο μοντέλο οργάνωσης εργασίας, τα οποία επίσης δεν βλέπουμε να υπάρχουν, και του έχει μείνει δηλαδή μόνο το πρώτο, θα επιλέξει να χτυπήσει αυτό ακριβώς το πράγμα. Άρα όλες οι υπόλοιπες πολιτικές που βλέπουμε, δηλαδή να μειωθεί και το κοινωνικό κράτος και να γίνει και πολιτική λιτότητα, είναι σε αυτή η ενταγμένη στρατηγική. Να επιληθεί κρίση και δεν μπορεί να επιληθεί αλλιώς. Γιατί επιστολέω? Γιατί όσο και αν υπάρχουν από την αριστερά τίμιες φωνές, οι οποίες μιλάνε, δεν είναι κουβέλιδες δηλαδή, οι οποίες μιλάνε για συστημική κρίση κτλ., έχω την αίσθηση ότι με τις πολιτικές και τις αναλύσεις μάλλον που έχουν τις πολιτικές, ορθούν σε δρόμους οι οποίοι αγνοούν το δομική κρίση και πώς επιλύεται και πλησιάζουν προς λογικές οι οποίες είναι περισσότερο κενσιανές. Δηλαδή, ότι αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή οφείλει να κάνει ή μπορεί να κάνει η αριστερά, είναι να κάνει μια διαφορετική πολιτική υπεράσπιση του κοινωνικού κράτους, που πρέπει να την κάνει, μέχρι εκεί, να κάνει ένα μοντέλο ανάπτυξης, για να μπορέσει με μια π.χ. άνοδο των επενδύσεων να προστατεύσει την απασχόληση, μια αναδιανομή του εισοδήματος, πολύ έντονα πάνω στο ζήτημα της διανομής του εισοδήματος, λες και το καπιταλισμός δεν θα μπορούσε να τα κάνει το ίδιο ο ίδιος. Γιατί λοιπόν δεν τα κάνει λοιπόν ο καπιταλισμός? Γιατί δεν θα μπορούσε δηλαδή να επιλύσει έτσι την κρίση? Πρέπει να το δούμε. Είναι κατά τη γνώμη μου ότι δεν έχει άλλα περιθώρια αυτή τη στιγμή να το κάνει. Και μάλλον θα έλεγα ότι αυτές οι λογικές, παρόλο που πρέπει να τις υπερασπιζόμαστε και το ελληνικό κράτος κτλ., δεν νομίζω ότι μέσα εντός του καπιταλιστικού συστήματος σε περιοχή δομικής κρίσης μπορούν να δώσουν λύση. Ποια θα ήταν μια διαφορετική λογική κατά τη γνώμη μου? Η διαφορετική λογική η οποία θα έπρεπε να μπει θα ήταν η εξής. Την έχουν βάλει κάποιοι και εντός του ΣΥΡΙΖΑ, όπως ο Λαφαζάνης, την έχω ακούσει, την έχει βάλει και στο Μέτωπο, την έχει βάλει και Ανταρσία, την έχουν βάλει και άλλοι. Είναι ότι αυτή τη στιγμή, την περίοδο της δομικής κρίσης, χρειάζεται ένα μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα, το οποίο να μην είναι στο επέκεινα, όπως κάνει το κουκουέλα και εξουσία, να πατάει σε πιο ενδιάμεσους στόχους, και αυτοί οι ενδιάμεσοι στόχοι, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να είναι και η διαγραφή του χρέους και η έξοδος από το ευρώ και προφανώς εννοείται άμα το κάνεις από τα δύο θα έχεις αυτομάτως και εθνικοποίηση του τραπεζικού συστήματος, αλλά όχι μόνο, και των δημοσίων οργανισμών και η έξοδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί αν κάνεις όλα τα προηγούμενα θα βγεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και κατά τη γνώμη μου ένα τρίτο και αναδιανομή εισοδήματος. Προσέξτε, αναδιανομή εισοδήματος, δεν ξέρω αν θα είναι αύξηση, αλλά αναδιανομή εισοδήματος. Και κατά τη γνώμη μου ένα που δεν το βάλουν τόσο πολύ όλοι, αλλά και η παραγωγή ανασυγκρότησης χώρας. Σε σοσιαλιστική κατεύθυνση. Γιατί το λέω αυτό? Διότι αυτή τη στιγμή ο αντίπαλος, αυτό που σου λέει, είναι το εξής.
έχω κάποιον που με επιβάλλει μέτρα. Εσύ, εάν αρνηθείς αυτά τα μέτρα, ποια είναι η άλλη λογική σου? Σε αυτό το πράγμα, και είναι υπαρκτό που σου βάζει ο αντίπαλος, πρέπει να απαντάς με ένα τέτοιο τύπου ενδιάμεση στρατηγική. Τι γίνεται τώρα πάνω σε αυτό? Αυτό σημαίνει π.χ. ότι τα πράγματα, αν ακολουθήσεις αυτή τη στρατηγική, είναι εύκολα? Όχι. Μπορούμε να δούμε κάποια πράγματα τα οποία, δηλαδή, λίγο πολύ θα κάνουμε και μια δραχμή και να κάνουμε και λίγο περισσότερο κοινωνικό κράτος και εθνικοποιήσεις κτλ. Όχι. Υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα. Η αριστερά σε πολλά αυτά είναι πίσω, δεν τα έχει επεξεργάσει τόσο πολύ, αλλά οφείλει να απαντήσει. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να πω ότι δεν πρέπει να μπαίνουμε στην καστροφολογία την οποία να πω. Δεν θα είναι εύκολο. Γιατί δεν θα είναι εύκολο? Μάλλον πάμε εξής. Θα είναι αυτό που λέει η κυρίαρχη ιδεολογία, ότι δεν θα έχουμε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις? Η γνώμη μου είναι ότι αυτό δεν ισχύει. Εάν σταματήσουν οι τόκοι, θα μείνει ένα μικρό ποσοστό του ΑΕΠ το οποίο καλύπτει μεταξύ εσόδων και εξόδων. Φυσικά δεν μπορώ να σας πω ακριβώς τι θα γίνει την επόμενη μέρα, γιατί πολλοί είναι πολύ απλό, αλλά γιατί δεν ξέρω αν θα παίρνεις τα ίδια έσοδα. Θα υπάρξει κρίση. Αυτό είναι πολύ βασικό. Αν θα παίρνεις τα ίδια έσοδα και αν θα μπορέσεις να έχεις και τα ίδια έξοδα, γιατί πιθανόν το κράτος να χρειαστεί να κάνει διάφορου είδους ενισχύσεις σε κοινωνικές ομάδες ή και πιθανόν για να αγοράσει πρώτες ύλες ή για να τονώσει την παραγωγή. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι αυτό είναι διαχειρίσιμο. Το πρόβλημα είναι η ισοζύγη εξωτερικών συναλλαγών. Αυτή η πρόταση σε αυτό το πράγμα στο ισοζύγιο εξωτερικών συναλλαγών πρέπει να απαντήσει. Έχουμε ένα έλλειμμα 18 δις σύμφωνα με το 2010, έλλειμμα στο ισοζύγιο εξωτερικών συναλλαγών. Δηλαδή, οι εισαγωγές μείον εξαγωγές, οι εισαγωγές είναι περισσότερες από τις εξαγωγές μας. Αν στις εξαγωγές βάλουμε μαζί και το τουριστικό συνάλλαγμα που έχουμε, μας λείπουν 18 δις ευρώ. Μεγάλο ποσό. Αυτό το πράγμα, σε περίπτωση κατά την οποία προχωρήσει έξω από το ευρώ ή και στα συμπληρωμό, θα υπάρξει πρόβλημα. Να το παραδεχτούμε, δεν υπάρχει. Εγώ νομίζω πρέπει να το πούμε. Αλλά αυτή η πολιτική δημιουργεί σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, με ένα τέτοιο πρόγραμμα θα δημιουργήσει δυνατότητες και να σταθεί η παραγωγή στην Ελλάδα, όχι άμεσα, αλλά μετά από 3-4-5 χρόνια και να ανακάμψει. Θα δώσει δουλειά πιθανώς σε καινούριους εργαζόμενους που αυτή τη στιγμή είναι άνεργοι και αν θέλετε σε ένα δεύτερο επίπεδο θα δώσει και τη δυνατότητα να προχωρήσεις και σε ένα περαιτέρω πράγμα τον κοινωνικό μετασχηματισμό. Φυσικά αυτό σημαίνει ότι δεν θα έχουμε αγαθά πολυτελείας, πιθανόν, γιατί θα είναι πιο κεντρικά σχεδιασμένα μετά. Σημαίνει επίσης ότι θα υπάρξουν και βασικές ελλείψεις ανάγκης, όμως πρέπει να το πούμε στην αρχή. Αλλά όλα τα μοντέλα δείχνουν, ή μπορούμε να το συζητήσουμε, ότι δεν θα είναι καταστροφικό. Γιατί κάποιοι το εμφανίζουν αυτό σαν την καταστροφή. Να πω τώρα ένα δεύτερο τοπίο που είναι να πάμε στο σύστημα γενικά του ευρώ, σαν μια υποπαράγραφο. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε ότι το ευρώ αυτή τη στιγμή είναι η λιδία λίθος για την αριστερά. Κοιτάξτε, εγώ θα ήθελα πάνω σε αυτό να την κάνουμε λίγο πιο τίμια την κουβέντα. Νομίζω ότι και ο Σπύρος ήταν λίγο πιο. Σε αυτό δεν είναι έτσι ιδιαίτερα επιθετικός. Έχω ακούσει το εξής λίγο πολύ. Ότι όποιος υποστηρίζει την έξοδο από το ευρώ, που κατά τη γνώμη μου δεν είναι τόσο. Θα έλεγα, δεν δημιουργεί τα ίδια προβλήματα όσο δημιουργεί η διαγραφή του κρέους και η στάση του δρομών. Εκεί πέρα είναι τα μεγαλύτερα. Αλλά τέλος πάντων. Ναι, εντάξει, τέλος πάντων. Η διαγραφή του ευρώ που μας δημιουργεί δεν πρέπει να γίνει για τα εξής λόγους. Πρώτον, ότι είναι εθνικιστική. Ότι όποιος υποστηρίζει αυτή τη στιγμή τη δραχμή ή την έξω από το ευρώ κινείται σε μια εθνικιστική βάση γιατί θέλει να υπερασπίσει τα συμφέροντα της αστικής τάξης. Φυσικά πρέπει να δούμε γιατί και να απαντήσει κάποιος. Γιατί εθνικιστικά κόμματα αντιπροσωπευτικό όπως το Λάος δεν το συζητάει αυτό. Και είναι υπέρ και του ευρώ και λέει ότι θα είναι καταστροφή. Ή επίσης γιατί οι ηγεμονικές δυνάμεις της Ελλάδας όπως ο ΣΕΒ, όλο το επίσημο πολιτικό σκηνικό δεν το θέλει. Γιατί αν είναι τόσο εθνικιστικό και τόσο υπέρ της άπτωσης τάξης δεν το θέλει. Το δεύτερο το οποίο ακούω, δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι. Το δεύτερο το οποίο ακούω είναι ότι κοιτάξτε να δείτε, αν έρθει το ευρώ, αν φύγουμε από το ευρώ,
θα είναι κακό για τους εργαζόμενους. Γιατί θα είναι κακό για τους εργαζόμενους, διότι προφανώς κάποια αγαθά θα γίνουν πιο ακριβά δεδομένου ότι θα είναι εισαγόμενα, θα έχουμε μια αύξηση του πληθωρισμού, που όντως θα έχουμε μια αύξηση του πληθωρισμού, άρα θα χάσουν οι εργαζόμενοι. Θα ήθελα πάνω σε αυτό να πω το εξής, ότι ακριβώς απέναντι σε αυτό το επιχείρημα ισχύει ότι το νόμισμα είναι σχετικά ουδέτερο ως προς το μισθό. Θα έλεγα το εξής παράδειγμα, να πάμε στο παρελθόν. Η Ελλάδα το 1974 είχε δραχμή. Το ποσοστό της εργασίας, σύμφωνα με το ΙΝΕ της ΓΕΣΕ, ως προς το εθνικό εισόδημα, ανέρχεται στο 48% του ΑΕΠ. Λόγω των ταξικών συσχετισμών και της ταξικής πάλης, ανέβηκε το 1979 και έφτασε στο 53% του ΑΕΠ. Λόγω επίσης και της αλλαγής πολιτικής του πρώτου σταδίου του ΠΑΣΟΚ, αλλά και επίσης της έντασης της ταξικής πάλης, το 1984 έφτασε στο ψηλότερο σημείο του, ως προς το ΑΕΠ, που ήταν το 60% του ΑΕΠ. Από το 1984 και μετά πέφτει συνέχεια. Το 1999 πριν από το ευρώ έπεσε από το 60% στο 50% και με την είσοδο του ευρώ την τελευταία δεκαετία, μέχρι το 2008 τα στοιχεία, που ήταν και το 2008, έχει φτάσει στο 46% του ΑΕΠ. Άρα βλέπουμε λοιπόν, με ευρώ λοιπόν, έτσι, άρα βλέπουμε λοιπόν ότι κυρίως η ταξική πάλι είναι αυτή η οποία θα μπορέσει και οι σχετισμοί οι οποίοι καθορίζουν τον εργατικό μισθό και την αμοιβή της εργασίας. Τρίτο επιχείρημα το οποίο ακούω είναι ότι, κοιτάξτε να δείτε, εντάξει δεν το λένε πιο σοβαροί, αλλά το λένε κάποιοι, από τον Παπαδημούλη το έχω ακούσει μέχρι τον Παπαχελά δυστυχώς, ότι κοιτάξτε να δείτε, αυτοί που θέλουν το ευρώ, αυτοί που θέλουν τη δραχμή, ουσιαστικά είναι υπέρ των λαμογείων και της άρχουσας τάξης, διότι θα έρθει αυτή με τα λεφτά που έχει βγάλει έξω και θα μας αγοράσει πριν παρά τη χώρα. Αυτό δεν ισχύει. Κανείς δεν θα επενδύσει στην Ελλάδα και να μην προτιμήσει τη Βουλγαρία ή άλλες πιο φθηνές χώρες, και φυσικά οι έξω ευρώ σημαίνουν για μένα και άλλα πράγματα στον κοινωνικό σχηματισμό, τα οποία θα δημιουργούν πρόβλημα για να έρθει κάποιος καπιταλιστής να επενδύσει έτσι απλά. Και φυσικά, και θα έλεγα και ένα πέμπτο επιχείρημα, το οποίο χρησιμοποιούν ενάντια, μάλλον για τη δραχμή, είδανε ότι η είσοδος στη δραχμή θα λίγο ή πολύ βολεύει τις ελληνικές επιχειρήσεις. Διότι οι ελληνικές επιχειρήσεις μέσα από τη δραχμή και το ελληνικό κεφάλαιο θα μπορέσει να ανακάμψει συνολικά, θα έχει καλύτερους όρους, διότι μέσα από την υποτίμηση θα μπορέσει να μπει και να πάρει νέες αγορές. Εδώ θα είναι, νομίζω το πρόβλημα είναι πιο σύνθετο. Το ελληνικό κεφάλαιο, ορισμένα τμήματα του πιθανόν να βολεύονται από την είσοδο στο ευρώ, από την έξοδο στο ευρώ. Αλλά κατά τη γνώμη μου είναι τα τμήματα τα οποία είναι τα πιο καθυστερημένα και με εξαγωγικό προσανατολισμό. Όλα τα υπόλοιπα τμήματα δεν έχουν να κερδίσουν από την είσοδο στο ευρώ, γι' αυτό και όλοι περίπου αναφανδόν υποστήριξαν το ευρώ. Είχε μια τόσο μεγάλη αποδοχή και ακόμα και τώρα θεωρούν καταστροφή. Τι θα ήθελα να πω με βάση μια τέτοια θεώρηση η οποία προσπαθεί να πάει την κουβέντα μόνο προς το ευρώ ή να δαιμονοποιήσει το ευρώ. Θα έλεγα κατά κλείδι το εξής, ότι σε κρίσιμες στιγμές ακόμα πολύ σημαντικά πράγματα όπως το νόμισμα μπορεί να αποτελέσουν και καταλήτη άλλων εξελίξεων. Να θυμίσω τη ρίση του Μπρομπαζεύσκη, ο οποίος έλεγε ότι η απαξίωση του νομίσματος σε περιόδους κρίσης παίζει το ίδιο ρόλο που παίζει το πολυβόλο του κομισάριου στο οδόφραγμα. Αν προσέξετε και ιστορικά, όποτε οι δομικές κρίσεις φτάνανε να δημιουργούν απαξίωση του νομίσματος, ήταν ένας από τους βασικούς παράγοντες, ή μάλλον ένας και από τους βασικούς παράγοντες, για τον οποίο ευρύτερες κοινωνικές κατηγορίες ακολουθούσαν άλλους δρόμους και όχι πατημένοι, ιστορικά. Δεν ήταν ο μόνος φυσικά, αλλά ήταν πολύ βασικός παράγοντας. Γι' αυτό και βλέπετε από όλη την αστική τάξη να δίνουν τόσο πολύ μεγάλη προσοχή στο νόμισμα. Προσοχή όχι από το ευρώ, προσοχή όχι από το ευρώ. Δεν είναι χαζί. Δεν είναι χαζί για να το κάνουν αυτό.
αυτό φοβούνται περισσότερο. Αντίθετα θα έλεγα ότι η αριστερά πρέπει να αποφασίσει και επιτέλους πώς το βλέπει. Δηλαδή, ποιο είναι το εναλλακτικό σχέδιο απέναντι σε αυτό που είπα εγώ, το οποίο έχει τα προβλήματά του, δεν είπα ότι είναι τέλος πάντων και όλα ρόδινα, δεν σημαίνει ότι όλα θα είναι καλά. Ποιο είναι το εναλλακτικό σχέδιο? Το εναλλακτικό σχέδιο είναι ποιο? Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι να αλλάξουν τους σχετισμούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και όταν περνάνε όλα αυτά τα μέτρα και αφού έχουν περάσει, αν δεν έχει αλλάξει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι θα γίνει? Θα περιμένουμε μάλλον για να αλλάξει για να πάνε τα μέτρα πίσω. Θα πάμε σε μια πολιτική η οποία θα ζητήσει εδώ και τώρα το κοινωνικό κράτος, που δεν λέω να μην το πούμε, αλλά εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης μια διαφορετική με το κοινωνικό κράτος και τις δημόσιες δαπάνες. Βλέπουμε δηλαδή τη δυνατότητα της ρήξης. Βλέπουμε τη δυνατότητα της ανατροπής και πώς. Μπορούμε να απαντήσουμε στα επιχειρήματα που μας βάζει ο αντίπαλος. Αυτό κατά τη γνώμη μου είναι το βασικό το οποίο υπάρχει μες στην αριστερά αυτή τη στιγμή. Και αν δεν δείξει αυτή την άποψη και το ΚΚΕ, κατά τη γνώμη μου, μάλλον και αυτό, επειδή δεν θεωρεί αυτή τη στιγμή, ή δεν θεωρούσε, δεν ξέρω αν θα θεωρεί στο μέλλον, ότι δεν υπάρχει δυνατότητα αυτή τη στιγμή της ρήξης και της ανατροπής. Εάν το ίδιο δεν έχει 20% ή 30% υπάρχουν άλλα πράγματα. Γι' αυτό και λέει λαϊκή εξουσία, ενισχύσει το ΚΚΕ, να φτιάξω ένα μεγάλο κόμμα και μετά την κάνουμε την επανάσταση. Εάν δεν βλέπει ότι η συγκυρία αυτή είναι κρίσιμη, εάν δεν βλέπει ότι μπορεί να υπάρξει ρήξη και ανατροπή, γι' αυτό και λέει ότι παιδιά δεν συζητάω τα ενδιάμεσα βήματα, συζητάω μόνο τη λαϊκή εξουσία. Και όσο και αν φανεί σε κάποιους παράξενο, εγώ νομίζω ότι από την αντίθετη πλευρά είναι η όψη του ίδιου νομίσματος με αυτό που λένε κομμάτια του ΣΥΡΙΖΑ, όχι όλους του ΣΥΡΙΖΑ, ότι κοιτάξτε, δηλαδή λένε περιμένουμε να αλλάξουν οι σχετισμοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μέσα από εκεί θα μπορέσουμε να έχουμε μια καλύτερη και για μας οπτική στα πράγματα, και με το ΚΚΕ που σου λέει και αυτό το επέκεινα ότι θα δούμε τη λαϊκή εξουσία και το τι θα γίνει. Το εδώ και τώρα τι κάνουμε, δεν το απαντά. Το εδώ και τώρα, αν σου δίνει τη δυνατότητα της ρήξης και της ανατροπής, δεν το πλησιάζει. Και επίσης η λογική η οποία λέει ότι κοιτάξτε να δείτε, δεν αγγίζω το ευρώ γιατί δεν με ενδιαφέρει και τόσο πολύ, με ενδιαφέρουν άλλα πράγματα, υποκρύπτει ακριβώς αυτό που είπα πριν. Ότι δεν θέλει να έρθει σε σύγκρουση τελικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα από την οποία είναι από τους βασικούς κρίκους με τον οποίο αυτή τη στιγμή υλοποιείται η πολιτική. Και επιλύεται, μάλλον και οι πολιτικές επίλυσεις κρίσης στην Ελλάδα. Αυτό κατά τη γνώμη μου είναι το οποίο πρέπει να αποφασίσουμε. Δηλαδή, πού θέλουμε να το πάμε τελικά. Και αν είναι τώρα η ώρα και η στιγμή, και αν έχουμε τώρα ή αν μπορούμε να σκεφτούμε ένα άλλο σχέδιο να το κάνουμε. Αν θεωρούμε ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα, δεν έχουμε τις δυνατότητες, πρέπει η Ελλάδα να είναι λίγο πιο ανεπτυγμένο κράτος, καπιταλιστικά, να έχουμε συσσωρεύσει άλλους όρους κινήματος, να πάμε ακόμα και σε πιο διαφορετικές, να υπάρχουν και άλλοι διεθνείς όροι κινήματος για να γίνει αυτό, όντως, πιθανόν και άλλες στρατηγικές, παρόλο που κατά τη γνώμη μου θα ήταν ρεφορμιστικές ή είναι ρεφορμιστικές, θα έχουν κάποια αξία. Αλλά δεν νομίζω ότι στο σήμερα ο καπιταλισμός μπορεί να επιλύσει τη δομική του κρίση με τρόπους οι οποίοι είχαμε ζήσει στο παρελθόν. Δηλαδή, και να τελειώσω το εξής. Γιατί πολλοί λένε, ρε παιδί μου, είναι μόνο τόσο φιλελευθερισμός, δεν βλέπουν, ας πούμε, ότι έχει